Γεια σας φίλες και φίλοι. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα που νομίζω σας αφορά και έχει και ενδιαφέρον πολύ σημαντικό για τη διαφοροποίηση και τη σχέση των πρωτεϊνών φυτικής ή ζωικής προέλευσης. Πριν φτάσουμε εκεί όμως, θα ήθελα να σας πω ότι οι σύγχρονες τάσεις των καταναλωτών είναι να μην ζητάνε γεύματα, υποκατάστατα γευμάτων, τα οποία είναι και ο νεοαναπτυσσόμενος παράγοντας αυτή τη στιγμή στην παγκόσμια αγορά όσον αφορά την υποκατάσταση ενός γεύματος στην καθημερινότητα, γιατί ο σύγχρονος άνθρωπος έχει τα προβλήματα της ταχύτητας έβρεσης φαγητού, οπότε είναι πολύ σημαντικό να έχει ένα πολύ καλό υποκατάστατο γεύματος. Ο καταναλωτής λοιπόν δεν ζητάει ένα υποκατάστατο γεύματος το οποίο έχει λίγες θερμίδες απλώς και δεν έχει πληρότητα θρεπτικών στοιχείων για να χάσει βάρος, αλλά ζητάει την υγιεινή λύση, η οποία θα του δώσει το δικαίωμα να έχει μια υποκατάσταση ενός πλήρους ισορροπημένου γεύματος και ταυτόχρονα μέσα από αυτό, αν έρθει η μείωση του βάρους, φυσικά όλα είναι καλύτερα. Οπωσδήποτε το ενδιαφέρον για τη μείωση του βάρους είναι πολύ σημαντικό, αλλά σας λέω, κοιτάει να χάσει βάρος ο καταναλωτής σύμφωνα με τον καινούριο τρόπο που προτείνει η σύγχρονη έρευνα, γιατί πια είναι οι καταναλωτές υποψιασμένοι. Δηλαδή, κοιτάνε τα label, διαβάζουν την ετικέτα, κοιτάνε τα θρεπτικά στοιχεία που έχει το προϊόν, το κουτί, αποφασίζουν αν είναι κατάλληλο, είναι aware, είναι πολύ έτοιμοι να αποφασίσουν αν θα φάνε προϊόν με γλουτένη ή θα πάρουν ένα προϊόν που περιέχει γλουτένη ή ένα προϊόν που περιέχει ζάχαρη ή ένα προϊόν που περιέχει πολύ αλεύρι ή προϊόντα που έχουν πολλά συντηρητικά, χρωστικές, ογκοβελτιωτικά, τεχνητές, τεχνητό χρώμα και αρώματα, όλα αυτά που κάνουν ένα προϊόν να γίνει ευχάριστο στη γεύση και στην εικόνα, αλλά ουσιαστικά στον οργανισμό μας να είναι ένα προϊόν το οποίο, αν θέλετε τη γνώμη μου, διατροφικά μπορεί να είναι σκουπίδι. Γιατί λέω σκουπίδι, γιατί άσπρο αλεύρι, ζάχαρη, βούτυρα και λίγο πρωτεΐνη αμφιβόλου ποιότητας δεν είναι ένα προϊόν που πρέπει να καταναλώνεται από τον σύγχρονο άνθρωπο. Καλύτερα μην φάμε τίποτα. Λοιπόν, τώρα βέβαια όσον αφορά το θέμα φυτικής ή ζωικής προέλευσης πρωτεΐνη, θα το συζητήσουμε αμέσως τώρα, αμέσως μόλις συζητήσουμε και το θέμα των vegetarians ή vegans. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες. Θα σας πω όμως ότι υπάρχει μια μεγάλη τάση για ανθρώπους οι οποίοι αρχίζουν σιγά σιγά να μην τρώνε ζωικές τροφές ή να μην τρώνε καθόλου ζωικά, να τρώνε υπάρχουν μερικές κατηγορίες. Υπάρχει κατηγορία vegan, δεν τρώω τίποτα ζωικό, δεν συμφωνώ, αλλά δεν απορρίπτω κιόλας, αν ξέρουν τι κάνουν, φυσικά και δεν απορρίπτω. Αν ξέρουν τι κάνουν, απλά θέλουν γνώμη ειδικού για να τους κατευθύνει και θέλουν και τη γνώμη τη δική σας, σαν coach από πάνω, να τους κατευθύνετε πώς θα το χειριστούν αυτό το ζήτημα. Επίσης, άνθρωποι που τρώνε γάλακτο, αυγό, ψάρι κλπ., σε αυτούς δεν θα λείψει ποτέ τίποτα, φυσικά. Και άλλοι που τρώνε μόνο γαλακτοκομικά ή μόνο ψάρι ή μόνο αυγό μόνο φυτικής προέλευσης, αλλά τα υπόλοιπα τρόφιμα είναι όλα φυτικής προέλευσης. Δεν αφορίζουμε τίποτα, απλώς όλα θέλουν την κατεύθυνσή τους. Τώρα, όσον αφορά το βασικό δομικό στοιχείο, δομικό υλικό του οργανισμού μας και το βασικό θρεπτικό συστατικό, το πιο βασικό απ' όλα, είναι οι πρωτεΐνες φυσικά. Και πρέπει να δούμε τη διαφοροποίηση των πρωτεϊνών από πρωτεΐνες υψηλής βιολογικής αξίας ή πρωτεΐνες μη υψηλής βιολογικής αξίας. Μην φανταστείτε ότι η υπερκρεατοφαγία είναι αυτή που λύνει το πρόβλημα, προς Θεού. Μακριά από μένα αυτή η προσέγγιση. Έτσι, έχουμε πάρα πολλές μορφές άλλων πρωτεϊνών ζωικών, όπως είναι το τυρί, όπως είναι το ψάρι, όπως είναι το αυγό, πολύ υψηλής βιολογικής αξίας που δεν χρειάζεται και καλά κρεατικό. Δηλαδή, αν κάποιος δεν φάει κρέας, δεν του αρέσει να φάει καθόλου κρέας στη ζωή του, δεν χάθηκε τίποτα αν ξέρει πώς θα το διαχειριστεί, όπως όλα αν ξέρει πώς θα τα διαχειριστούμε. Όλα παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο το πώς το διαχειριζόμαστε. Τώρα, όσον αφορά τις πρωτεΐνες, θα πρέπει να τις διαχωρίσουμε λίγο, να καταλάβετε κάτι. Οι υψηλή βιολογικής αξίας πρωτεΐνες είναι οι πρωτεΐνες που περιέχουν όλα τα ουσιαστικά αμινοξέα. Ουσιαστικά αμινοξέα είναι αυτά τα οποία δεν μπορούν να παραχθούν από τη μίξη άλλων πρωτεϊνών. Άρα, θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι πρέπει να παίρνουμε υψηλή βιολογικής αξίας πρωτεΐνες. Όσον αφορά το ζωικό ή το φυτικό μέρος, οι φυτικές πρωτεΐνες
πολλές μάλλον από τις φυτικές πρωτεΐνες δεν περιέχουν όλα τα ουσιαστικά αμινοξέα. Τι κάνουμε εδώ? Ή προσθέτουμε τα ουσιαστικά αμινοξέα τα οποία λείπουν από αυτές τις πρωτεΐνες, ή κάνουμε μίξη τρόφιμου 2 διαφορετικών μορφών ή 3 φυτικών πρωτεϊνών, τα οποία καλύπτουν το φάσμα των ουσιαστικών αμινοξέων, οπότε γίνεται και πιο απορροφήσιμη η μορφή της πρωτεΐνης. Τώρα, όσον αφορά τα υποκατάστατα γεύματος. Όταν παίρνουμε υποκατάστατα γεύματος τα οποία έχουν πρωτεΐνη από σόγια, απομονωμένη πρωτεΐνη από σόγια, γιατί ακούμε και τα υπόλοιπα ότι η σόγια έχει φυτοϊστρογόνα, έχει αυτό, θα σου πω, χαμηλώσει τεστοστερόνη και κουταμάρες. Δεν τρώμε σόγια, δεν είναι σόγια αυτό. Τρώμε απομονωθήσα, απομονωμένη εντελώς, πρωτεΐνη από σόγια. Άρα δεν παίρνουμε ούτε φυτοχημικά, ούτε τις εδόδημες σύνδεσες της σόγιας, ούτε τα φυτοθρεπτικά συστατικά που περιέχει σόγια, ούτε τίποτα. Παίρνουμε απομονωθήσα πρωτεΐνη από σόγια. Πόσο πιο αυτά να το πω, δεν μπορώ να το πει πιο απλά. Λοιπόν, η σόγια στο δίκτυο αξιολόγησης πρωτεϊνών, σε αυτό που ονομάζουμε PDCAAS, δηλαδή Protein Digestibility Corrected Amino Acid Score, γιατί κάθε πρωτεΐνη βαθμολογείται στη σύγχρονη έρευνα από αυτό τον δείκτη. Το υψηλότερο σκορ είναι 1, το οποίο το πλησιάζει το αυγό και το ασπράδι του αυγού. 1. Λοιπόν, η σόγια σκοράρει ίδια. Σκοράρει 1. Η απομονωθήσα πρωτεΐνη από σόγια. Έχουμε λοιπόν μια ζωικής μορφής πρωτεΐνη που είναι το αυγό, το οποίο θεωρείται η πιο υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη που υπάρχει στη φύση, και έχουμε και μια φυτικής μορφής πρωτεΐνη που λέγεται σόγια, η οποία έχει την ίδια ακριβώς υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνη. Άρα δεν μπορούμε να πάμε ζωικές ή φυτικές και να μάχονται αυτές οι δύο, διότι έχουμε την πολυτέλεια να το καλύψουμε αυτό το πρόβλημα. Επίσης, κάνουμε πρωτεΐνη από αρακά. Έχει πρωτεΐνη από αρακά. Η πρωτεΐνη από αρακά υπολείπεται λίγο σε μενθιονίνη, ένα ουσιαστικό αμινοξύ. Σύμφωνοι. Αν προσθέσουμε μενθιονίνη έξτρα, τότε γίνεται μια υπερπλήρης πρωτεΐνη από αρακά, και έτσι παίρνουμε υψηλότητα της βιολογικής αξίας πρωτεΐνη, παρότι πρόκειται για προϊόν το οποίο είναι καθαρά φυτικό προϊόν. Άρα, επαναλαμβάνω, δεν αφορίζουμε ούτε οικειοποιούμαστε. Οικειοποιούμαστε φυσικά εφόσον από πίσω μας υπάρχει έρευνα και ξέρουμε τι κάνουμε, ή και δεν αφορίζουμε διότι τίποτα δεν είναι για αφορισμό. Τώρα θέλω να σας πω όσον αφορά τα δικά μας προϊόντα. Τα δικά μας προϊόντα δεν υπάρχει ενδεχόμενο, και είμαστε μια εταιρεία με φιλοσοφία ότι η υψηλή βιολογική αξίας πρωτεΐνη είναι το βασικό δομικό υλικό το οποίο πρέπει να παίρνει ο σύγχρονος άνθρωπος και στη σωστή ποσότητα για να έχει θετική ισορροπία αζότου, άρα να μην καταβολίζει ιστούς, αλλά μπορεί να χτίζει ιστούς, άρα να δημιουργήσουμε περισσότερο κυταρικό ιστό, περισσότερο μυϊκό ιστό, ο οποίος είναι ο πιο ενεργός ιστός του σώματός μας. Οι πρωτεΐνες δικές μας λοιπόν έχουμε φροντίσει εμείς, οι επιστήμονες της εταιρείας, να δημιουργήσουμε πρωτεΐνες οι οποίες είναι απόλυτα υψηλής βιολογικής αξίας. Δεν υπάρχει συμπλήρωμα διατροφής της Herbalife χωρίς υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνης, δηλαδή μια υπερπλήρη πρωτεΐνη. Είτε πρόκειται για προϊόν με ζωικές πρωτεΐνες, που κυρίως είναι η σειρά 24. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό, τη σειρά 24, χωρίς να είναι το θέμα μας τώρα, το συζητούμε άλλη φορά, έχει 2 μορφές πρωτεΐνες. Πρωτεΐνη από ορό γάλακτος και πρωτεΐνη από καζεΐνη. Και τις 2 μορφές, γιατί μια συμπληρώνει την άλλη. Τι θέλω να πω λοιπόν. Η εταιρεία λοιπόν, στηριζόμενη στη σύγχρονη έρευνα και δανείζοντας γνώση από εμάς, που είμαστε επιστήμονες της εταιρείας, έχουμε δημιουργήσει προϊόντα τα οποία έχουν υψηλότατης βιολογικής αξίας πρωτεΐνες, ακόμη και τα vegan. Αλλά δεν μπορεί να αμφιβάλλει κάποιος για την ποιότητα της πρωτεΐνης που περιέχει η Φόρμουλα 1, που είναι vegan πρωτεΐνη, έχει πρωτεΐνη από φυτικές μορφές, διότι έχουμε φροντίσει εμείς να εμπλουτίσουμε την εταιρεία, να εμπλουτίσουμε τη φόρμουλα αυτή με τα κατάλληλα ουσιαστικά αμινοξέα που ενδεχομένως λείπουν από τη μίξη των φυτικών πρωτεϊνών, με αποτέλεσμα να έχουμε ένα υπερπλήρες προϊόν. Όταν φτάνουμε λοιπόν στο ερώτημα φυτικής ή ζωικής προέλευσης
ναι σε όλα, αλλά κυρίως υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνες, που δεν μας αφορά αν είναι ζωικές ή φυτικές πρωτεΐνες. Άρα εμείς είμαστε στο δόγμα υψηλής βιολογικής αξίας πρωτεΐνες, ανεξάρτητα το είδος των πρωτεϊνών και από την προέλευση των πρώτων υλών.